Καλημέρα και από μένα. Όπως είπε η κυρία Βελισσαρίου, θα σας μιλήσω για τα γενετικά αίτια της αυξημένης αυγενικής διαφάνειας σε έμβρια με φυσιολογικό καριότυπο και τι μπορεί να σημαίνει αυτό για την έκβαση της εγκυμοσύνης. Εντάχει θα σας επαναλάβω τα στατιστικά στοιχεία του εργαστηρίου μας, όπου σε 4.577 προγεννητικές διαγνώσεις τροφοβλάστης, οι 931 είχαν αυξημένη αυγενική διαφάνεια, εκ των οποίων οι 792 είχαν φυσιολογικό καριότυπο, ενώ οι 139 είχαν παθολογικό καριότυπο. Έχει αναφερθεί στη βιβλιογραφία η συσχέτιση της αυξημένης αυγενικής διαφάνειας με χρωμοσωματικές ανομαλίες και αυτό οι χρωμοσωματικές ανομαλίες, το ποσοστό τους αυξάνεται με την αύξηση της αυγενικής διαφάνειας. Σε περίπτωση που ο καριότυπος είναι φυσιολογικός, ο εμβρυϊκός θάνατος παραμένει, καθώς και οι συγγενείς ανομαλίες αυξάνονται. Αντίθετα, η πιθανότητα να γεννηθεί ένα υγιές μωρό είναι πολύ μικρή. Έχουν παρουσιαστεί στην βιβλιογραφία, έχουν καταγραφεί μια πλειάδα συνδρόμων, τα οποία όμως δεν ανιχνεύονται με το συμβατικό καριότυπο, αλλά έχουν αφαιρθεί σε έμβρια με αυξημένη αυγενική διαφάνεια. Κάποια από αυτά, για παράδειγμα, είναι το σύνδρομο Νούναν, όπου έχουμε συχνότητα 1 στις 2.500 γεννήσεις, το σύνδρομο George, όπου έχουμε συχνότητα 1 στις 4.000 γεννήσεις, και κάποια άλλα, όπως η νοτιέμικη, η ατροφία κλπ. Τώρα, τα 5 συχνότερα σύνδρομα που έχουν αναφερθεί σε έμβρια με αυξημένη αυγενική διαφάνεια και φυσιολογικό καριότυπο, τα οποία θα αναλύσω στην πορεία, είναι το σύνδρομο Νούναν, το σύνδρομο George, η νοτιέμικη ατροφία, το σύνδρομο Smith-Lemli-Opitz και η συγγενής υπερπλασία των επινεφριδίων. Ξεκινώντας λοιπόν από το σύνδρομο Νούναν, πρόκειται για ένα σύνδρομο το οποίο κληρονομείται με αυτοσωμικό επικρατή χαρακτήρα σε μια συχνότητα μεταξύ 1 στις 1.000 και 1 στις 2.500 γεννήσεις. Η πλειοψηφία των περιστατικών διαγνώσκεται μετά τη γέννηση, έτσι τα πάσχοντα άτομα παρουσιάζουν δυσμορφικά χαρακτηριστικά προσώπου, για παράδειγμα μεγάλο κεφάλι, μεγάλο μέτωπο, και το χαρακτηριστικό τους, το 90% των περιπτώσεων έχουν χαμηλά και περιστρεφόμενα προς τα πίσω αυτιά. Επίσης, το 50% των πασχόντων έχουν καρδιακές ανομαλίες, και ένα 15 με 35% των ατόμων με σύνδρομο Νούναν έχουν νοητική υστέρηση και μαθησιακές δυσκολίες. Το σύνδρομο Νούναν, μια τελευταία δημοσίευση για το σύνδρομο Νούναν έχει αναφερθεί ως το πιο καλά συσχετισμένο σύνδρομο με την αυγενική διαφάνεια. Έτσι, μπορούμε να διακρίνουμε το σύνδρομο Νούναν προγεννητικά με βάση την αυξημένη αυγενική διαφάνεια. Επίσης, μπορεί να παρουσιάσει γενικευμένο είδημα, υδροθώρακα, πολυδράμνιο, βραχικεφαλία και υπερτελωρισμό. Επίσης, οι καρδιακές ανομαλίες είναι πάρα πολύ συχνές, οι οποίες όμως εμφανίζονται στο τρίτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης. Εδώ σας παρουσιάζω τον φαινότυπο των ασθενών με σύνδρομο Νούναν και στην δεξιά στήλη υπάρχουν τα γονίδια τα οποία είναι υπεύθυνα για τον φαινότυπο αυτό, με κυρίως υπεύθυνο γονίδιο το PTPN11. Έτσι, στο σύνδρομο Νούναν τα γονίδια που εμπλέκονται, όπως είπα νωρίτερα, είναι το PTPN11, που βρίσκεται στο χρωμόσωμα 12 και ανιχνεύεται, με μεταλλαγές του γονιδίου ανιχνεύονται στο 50% περίπου των πασχόντων. Έχει περιγραφεί μάλλον σε μικρότερο βέβαια ποσοστό και μεταλλαγές σε άλλα γονίδια, όπως για παράδειγμα το SOS σε 13% των ασθενών, και 3 με 17 είναι το RAF και το KRAS. Η εργαστηρική διάγνωση τώρα, πώς μπορούμε να ανιχνεύσουμε το σύνδρομο Νούναν, γίνεται με διερεύνηση των μεταλλαγών με μοριακές μεθόδους, για παράδειγμα το στοχευμένο RACGH. Το δεύτερο σύνδρομο, το γνωστό σε όλους σαν σύνδρομο George, είναι ένα σύνδρομο το οποίο κληρονομείται με αυτοσωμικό επικρατή χαρακτήρα, σε μια συχνότητα 1 στις 4.000 γεννήσεις. Στην περίπτωση αυτή έχουμε έλλειμμα de novo στην περιοχή 22Q11, που φυσικά αποτελεί το 90% των περιπτώσεων. Σε ένα μικρό ποσοστό των ασθενών ανιχνεύεται και έλλειμμα de novo στην περιοχή 10P14. Εδώ αξίζει να σημειωθεί ότι έχουμε και μικροδιπλασιασμούς στην περιοχή 22Q11, όπου όμως έχουμε η ποιότερη κλινική εικόνα στον ασθενή.
Τώρα, με τα γεννητικά, το σύνδρομο Νούναν τι μπορεί να μας παρουσιάσει. Έχουμε την νεογνική υπασβεστιαιμία, όπου αποτελεί το 50% των περιπτώσεων. Το 75% των ασθενών παρουσιάζουν καρδιακές ανομαλίες, η γνωστή και σε όλους τη τετραλογία Φαλό, που αποτελεί το 30%. Επίσης, έχουμε δυσμορφικά χαρακτηριστικά προσώπου, λάριγκο, τράχιο, ισοφαγικές ανομαλίες, μαθησιακές δυσκολίες και γενικά ψυχιατρικές διαταραχές. Προγεννητικά τώρα, πώς μπορούμε να ευαισθητοποιηθούμε ότι κάποιο έμβριο μπορεί να έχει σύνδρομο DiGeorge. Φυσικά, βλέπουμε τις καρδιακές ανομαλίες, όπου ανέφερα νωρίτερα, είναι ένα από τα χαρακτηριστικά, και αυξημένη ευγενική διαφάνεια. Η εργαστηρική διάγνωση τώρα. Παλαιότερα γινόταν με FIS, σήμερα βέβαια ακολουθείται η μέθοδος MLPA, που είναι μέρος του διευρυμένου προγεννητικού πακέτου, και φυσικά το RACGH. Τώρα, η νοτιαία μυϊκή ατροφία χαρακτηρίζεται μάλλον από τον εκφυλισμό των πρόστιων κεράτων των αλφα-κινητικών νευρώνων του νοτιαίου μυελού και έχει ως αποτέλεσμα την μυϊκή αδυναμία και την εκφύλιση των κινητικών νευρώνων. Είναι μονογονιδιακό γενετικό νόσημα που κληρονομείται με αυτοσωμικό υπολοιπόμενο τρόπο και η συχνότητα στους Καυκάσιους είναι περίπου 1 στις 7.000 γεννήσεις. Τώρα, το SMA ταξινομείται σε 4 τύπους. Ο πρώτος τύπος ταξινόμησης είναι το SMA Type 1 ή Werding-Hoffman Disease, όπου η έναρξη των συμπτωμάτων είναι από την εμβρυϊκή ηλικία μέχρι και η ηλικία των 6 μηνών, όπου χαρακτηριστικό είναι η μειωμένη κινητικότητα του εμβρίου και όταν γεννηθεί έχουμε ανικανότητα στην αναπνοή, όπου μετά από αναπνευστικές επιπλοκές επέρχεται ο θάνατος. Το SMA Type 2, όπου η ηλικία έναρξης είναι από 6 μηνών έως 18 μηνών, τα οποία και αυτά έχουν αναπνευστικές επιπλοκές. Το SMA Type 3, όπου εμφανίζεται σε ηλικία πάνω από 18 μηνών, και το SMA Type 4, όπου έχει ανιχνευτεί σε ασθενείς πάνω από 35 ετών, με μια πιθανή μορφή μυϊκής αδυναμίας. Τώρα, το γονίδιο που εμπλέκεται στην διαταραχή του SMA είναι το SMN, το οποίο βρίσκεται στο χρωμόσωμα 5, και στο 95 με 98% των περιπτώσεων οφείλεται σε ομόζυγο έλλειμμα των εξωνίων 7 ή και 8 του γονιδίου SMN1. Στην ίδια γενετική περιοχή βρίσκεται και το αντίγραφο γονίδιο, το ψευδογονίδιο δηλαδή, το SMN2, που ενώ παρουσιάζει μεγάλη ομολογία με το 1, εν τούτοις τα άτομα που έχουν έλλειμμα στα εξώνια 7 και 8 του SMN2 δεν εμφανίζουν την νόσο. Τελευταία έχει αναφερθεί βέβαια ότι τα άτομα τα οποία έχουν πολλά αντίγραφα του SMN2 μπορεί να παρουσιάσουν η ποιότερη κλινική εικόνα του συνδρόμου. Τώρα, πώς γίνεται η γενετική και εργαστηρική διάγνωση της γνώσου. Ο μοριακός έλεγχος των φορέων φυσικά πραγματοποιείται σε όλα τα ενήλικα άτομα, παιδιά και βρέφη, φυσικά κατόπιν ευρημάτων και εκτίμησης από κλινικό γενετιστή. Σε ό,τι αφορά τον προγεννητικό έλεγχο, πραγματοποιείται σε κοίησεις δευτέρου τριμήνου με υπερηχογραφικά ευρήματα και σε κοίησεις πρώτου τριμήνου, εάν οι γονείς και οι δύο γονείς είναι φορείς της μεταλλαγής στο γονίδιο SMN1. Η διάγνωση γίνεται με μοριακές μεθόδους, όπου ανιχνεύεται η ομόζυγη έλλειψη των εξωνίων 7 και 8 του γονιδίου SMN1 και γίνεται με μοριακές μεθόδους, όπως είπα, για παράδειγμα το MLPA και το στοχευμένο RACGH. Εδώ σας παρουσιάζω τα στατιστικά στοιχεία του εργαστηρίου μας, όπου σε 10 προγεννητικές διαγνώσεις για SMA, οι 7 ήρθαν στο εργαστήριο με οικογενειακό ιστορικό, όπου σε μερικές από αυτές είχαμε ευρήματα, ενώ οι 3 που είχαν παραπεμφθεί σε εμάς με αυξημένη ευγενική διαφάνεια είχαν φυσιολογικά αποτελέσματα. Τώρα, το άλλο νόσημα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι η συγγενής υπερπλασία των επινεφριδίων. Κληρονομείται με αυτοσωμικό υπολοιπόμενο χαρακτήρα σε μια συχνότητα 1 στις 14.000 γεννήσεις. Πρόκειται για μια γενετική διαταραχή, κατά την οποία τα θύλαια άτομα αρενοποιούνται λόγω της μεγάλης έκρησης των ανδρογόνων κατά τη διάρκεια της εμβρυκής ανάπτυξης. Βέβαια, στα άρενα άτομα η αρενοποίηση δεν είναι εύκολα διαγνώσιμη, αλλά η νόσος μπορεί να εκδηλωθεί κατά τις πρώτες εβδομάδες της γέννησης λόγω υπονατριαιμίας ή υπερκαλλιαιμίας.
Το ένζυμο το οποίο είναι υπεύθυνο για την συγγενή υπερπλασία των επιρεφριδίων είναι η 21-υδροξυλάση, όπου βλέπουμε το ποσοστά της ενζυμικής ανεπάρκειας κυμαίνονται μεταξύ 90% και 95%, που εδράζεται στο χρωμόσωμα 6 και το υπεύθυνο γονίδιο είναι το CYP21. Τα κλινικά χαρακτηριστικά τώρα της συγγενής υπερπλασίας των επιρεφριδίων ποικίλουν ανάλογα με τη μορφή και το φύλο του ασθενούς. Έτσι, λόγω ανεπάρκειας κορτικοειδών, έχουμε απώλεια άλατος, αφυδάτωση, όπου επέρχεται ο θάνατος του ατόμου, και λόγω υπερβολικής έκρησης των ανδρογόνων μπορεί να παρατηρηθούν αμφίβολα εξωγεννητικά όργανα, τα οποία μπορούμε να τα ανιχνεύσουμε και υπερηχογραφικά. Επίσης, βλέπουμε ταχύ ανάπτυξη στην παιδική ηλικία και εμφάνιση της τροχοφυΐας πάρα πολύ νωρίς. Αυξημένη τροχοφυΐα γενικά στο πρόσωπο, αρινοποίηση και διαταραχές του μηνωσιακού κύκλου. Επίσης, ανιχνεύουμε και υπερτροφική κλειτορίδα. Η εργαστηριακή διάγνωση τώρα γίνεται με ανίχνευση των μεταλλαγών στο γονίδιο CYP21. Το τελευταίο από τα σύνδρομα, το οποίο σχετίζεται με αυξημένη ευγενική διαφάνεια, είναι το Smith-Lemli-Opitz σύνδρομο, το οποίο κληρονομείται με αυτοσωμικό υπολοιπόμενο χαρακτήρα και οφείλεται σε γενετής λάθος σύνθεση της χολυστερόλης. Οι μεταλλαγές του γονιδίου DHCR7, που βρίσκεται στο χρωμόσωμα 11, έχουν ως αποτέλεσμα τη μείωση της χολυστερόλης και την αύξηση των επιπέδων της δεϊδροχολυστερόλης. Σε ασθενείς με το σύνδρομο αυτό έχουν εντοπιστεί περισσότερες από 130 διαφορετικές μεταλλάξεις του γονιδίου. Σύμφωνα με τον Νικολαίδη, η συχνότητα του συνδρόμου είναι 1 στις 20.000 γεννήσεις. Η εργαστηριακή διάγνωση τώρα γίνεται με ανίχνευση των επιπέδων της δεϊδροχολυστερόλης στο αμνιακό υγρό και επίσης με ανίχνευση των μεταλλαγών στο γονίδιο. Τα κλινικά χαρακτηριστικά του συνδρόμου έχουμε δυσπλασίες του εγκεφάλου, όπως ολοπροσεγκεφαλία και αγενεσία του μεσολοβίου, ανομαλίες κυρίως στην καρδιά, πνεύμονες και γαστρεντερικές ανομαλίες, καθυστέρηση στην ανάπτυξη και αδυναμία θρέψης, νοητική υστέρηση, κρυψορχία και υποσπαθίας, είναι οι πιο σημαντικές. Προγεννητικά έχουμε την αυξημένη ευγενική διαφάνεια και τα αμφίβολα εξωγεννητικά όργανα. Έχουν αναφερθεί εξωγεννητικά όργανα θήλεως σε άραινα έμβρια. Επίσης, πολύ χαρακτηριστικό είναι η πολυδακτυλία που χαρακτηρίζει τα άτομα αυτά, με το 95% των ασθενών να παρουσιάζουν συνδακτυλία του δεύτερου και τρίτου δακτύλου, όπως φαίνεται στην εικόνα. Επίσης, παρουσιάζουν και σκελετικές ανομαλίες και άλλες καρδιακές ανομαλίες. Τώρα, εντάχει θα συνοψίσουμε λιγάκι, λέγοντας ότι το DiGeorge οφείλεται σε έλλειμμα de novo στην περιοχή 22Q1-1-1 και σε έλλειμμα de novo στην περιοχή 10P1-4. Η εργαστηριακή προσέγγιση, όπως είπα, γίνεται με FISH, MLPA και RSCGH. Η νοτιά ημική ατροφία, το γονίδιο που ευθύνεται είναι το SMN1 και η εργαστηριακή προσέγγιση γίνεται με μοριακές μεθόδους, για παράδειγμα το MLPA. Το σύνδρομο Νούναν, το υπεύθυνο γονίδιο είναι το PTPN11, οι μεταλλαγές ανιχνεύονται στο 50% των πασχόντων και η εργαστηρική προσέγγιση γίνεται με στοχευμένο RSCGH και sequencing του γονιδίου. Για την συγγενή υπερπλασία των επινεφριδίων, το υπεύθυνο γονίδιο είναι το CYP21, όπου ελλείμματα και σημαιακές μεταλλαγές στο γονίδιο οδηγούν σε μειωμένη ενζυμική δραστηριότητα. Η εργαστηριακή διάγνωση γίνεται με ανίχνευση των μεταλλαγών στο γονίδιο αυτό. Τέλος, το Smith-Lemli-Opitz, είπαμε ότι οφείλεται οι περισσότερες μάλλον από 130 μεταλλαγές του γονιδίου οδηγούν σε μειωμένη σύνθεση της χολυστερόλης. Η εργαστηριακή προσέγγιση γίνεται με ανίχνευση των αυξημένων επιπέδων του ενζύμου στο αμνιακό υγρό και επίσης ανίχνευση των μεταλλαγών στο γονίδιο αυτό. Τώρα, ποια είναι η συμβολή του διευρυμένου προγεννητικού ελέγχου χρωμοσωματικών ανομαλιών με MLPA στην διερεύνηση των αδιάγνωστων περιστατικών με αυξημένη ευγενική διαφάνεια? Έτσι, το διευρυμένο πακέτο του προγεννητικού ελέγχου που γίνεται και στο τμήμα μας περιλαμβάνει την ταχεία προγεννητική διάγνωση των ανευπλοειδιών των χρωμοσωμάτων 13, 18, 21 και των φυλετικών χρωμοσωμάτων με τη μέθοδο QFPCR, τον καριότυπο του εμβρίου και τέλος την ανίχνευση των μικροελλημάτων μικροδιπλασιασμών με τη μέθοδο MLPA, τα οποία δεν ανιχνεύονται στο συμβατικό καριότυπο. Τέλος, ανακεφαλαιώνοντας, πώς μπορούμε να διαχειριστούμε μια κοίηση η οποία έχει αυξημένη ευγενική διαφάνεια? Προτείνουμε επεμβατική προγεννητική διάγνωση, δηλαδή καριότυπος,
Επί φυσιολογικού καριοτύπου, αυτό που προτείνεται είναι να γίνει το MLPA των συνδρόμων, μικροελιμάτων, μικροδιπλασιασμών και επίσης των υποτελομεριδιακών περιοχών των χρωμοσωμάτων, που ευθύνονται για ένα μεγάλο μέρος νοητικής υστέρησης των ατόμων. Συνιστάται πλέον το MLPA να γίνεται σε όλες τις προγεννητικές διαγνώσεις. Επί φυσιολογικού διευρυμένου προγεννητικού ελέγχου, μπορούμε να παραπέμψουμε το άτομο για έλεγχο SMA, το οποίο πραγματοποιείται στο εργαστήριο της Μοριακής Βιολογίας με τη μέθοδο MLPA. Και επίσης για τα άλλα 3 σύνδρομα το Smith-Lemli-Opitz και την συγγενή υπερπλασία των επινεφριδίων, φυσικά μετά από σωστή υπερεχογραφική καθοδήγηση, τα οποία παραπέμπονται. Τέλος, ο μελλοντικός σκοπός και στόχος του εργαστηρίου μας είναι να γίνουν όλα με RACGH, όπου είναι μια τεχνική πάρα πολύ ευαίσθητη, όπου μπορούμε να έχουμε όλα τα προηγούμενα τεστ που είπαμε σε ένα μόνο τεστ. Βέβαια, αυτό γίνεται, ακόμα είναι πολύ ψηλό το κόστος του RACGH. Ελπίζουμε ότι στο μέλλον θα μειωθεί το κόστος και θα μπορούσαμε και εμείς να εφαρμόσουμε την τεχνική στο εργαστηριό μας. Ευχαριστώ πολύ.